Benim adım Eleni Georgiou. Evliyim, Kıbrıslıyım. Yani Lefkoşa'da yaşıyorum. Kıbrıs Üniversitesi'nde çalışıyorum 2011 yılından beri. Türkçe öğretmeniyim. Ee, İlk önce Yunanistan'da yaşadım ve okudum 4 sene. Yani lisans yaptığım zaman orada başladım. Sonra yüksek lisans yapacağım için İstanbul'a gittim. Marmara Üniversitesi'nde okudum. Türkoloji bölümünde. Yani toplam olarak 4 sene İstanbul'da yaşadım. Çok arkadaşlarım oldu. Yani orada Türk arkadaşlarım oldu. Yani ben tek yabancıydım orada. Çünkü Marmara Üniversitesi zaten biliyorsunuz devlet bir okuluydu. Yani üniversite. O zaman yani 4 sene orada yaşadım. Yani Türkçeyi öğrendim. Çok arkadaşlarım oldu. Ve sonra Kıbrıs'a döndüm. Yani 2011 yılından beri Kıbrıs'tayım. Ve öyle işimi başladım. Yani Kıbrıs Üniversitesi'nde başladım. Όταν ήμουνα στην Ελλάδα, στο τρίτο έτος, είχαμε πάει Εράσμου στην Κωνσταντινούπολη. Η αλήθεια είναι ότι μου άρεσε πάρα πολύ η πόλη, γενικά. Και εντάξει, είχα υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι θα ξαναπάω στην πόλη, να μείνω περισσότερο, να μάθω τη γλώσσα, γιατί ήταν και μία από τις γλώσσες που είχα επιλέξει στο πανεπιστήμιο. Οπότε μετά το ταξίδι που είχα κάνει και στην Κωνσταντινούπολη, με αφορμή και το ότι μου άρεσε η πόλη κλπ. Ο τόπος, αποφάσισα μετά το πρώτο πτυχίο να κάνω μεταπτυχιακό. Γιατί όλα ξεκίνησαν το ότι μου άρεσε. Λοιπόν, μου άρεσε και η γλώσσα, αλλά και η Κωνσταντινούπολη πάρα πολύ. Οπότε αυτή ήταν η αφορμή να ξεκινήσω να μαθαίνω την τουρκική γλώσσα. Και μετά σιγά σιγά, εντάξει, έκανα πολλούς φίλους εκεί, οπότε μου άρεσε και το περιβάλλον. Γι' αυτό καθίσα και 4 χρόνια, έτσι. Λοιπόν, αυτά. Εντάξει, όταν είχα ξεκινήσει αρχικά, πριν 11 χρόνια, να διδάσκω τουρκικά, εντάξει, στην αρχή μπορεί να ένιωθα, εντάξει, ήταν και κάτι καινούριο για μένα, μπορεί να είχα κάποιους ενδιασμούς, τι θα βρω, τι θα αντιμετωπίσω, πώς θα είναι, αλλά εγώ ήμουν άνετη. Εντάξει, γενικά ήμουν άνετη. Οπότε έχουμε και αρκετούς φοιτητές κάθε εξάμηνο. Είναι και άτομα που επιλέγουν την τουρκική γιατί θέλουν να την μάθουν, γιατί η τουρκική στο Πανεπιστήμιο Κύπρου είναι σαν επιλεγόμενο μάθημα. Οπότε είναι άτομα που θέλουν γενικά να μάθουν τη γλώσσα. Εντάξει, πολλές φορές με ρωτούν οι φοιτητές, παλαιότερα μπορώ να πω, όχι τώρα τόσο, γιατί μάθατε τουρκικά. Ωραία, τους λέω αυτό που σας είπα και εσάς πριν λίγο την ιστορία μου, πώς ξεκίνησα. Τους λέω υπάρχουν πολλοί φίλοι μου τώρα Τούρκοι, υπάρχουν και Τουρκοκυπροί, γιατί ερχόμενοι στην Κύπρο γνώρισα και Τουρκοκυπρίους. Έχω συνάδελφο που είναι Τουρκοκυπρία στο Πανεπιστήμιο Κύπρο, που τα συνεργαζόμαστε καθημερινά. Λοιπόν, οπότε εντάξει, τους λέω αυτά που έζησα, τους μεταφέρω αυτά που έζησα και στην Κωνσταντινούπολη και στην Ελλάδα, τους φίλους που γνώρισα, τις ιστορίες μου, ότι εντάξει, δεν είναι όλα τόσο αρνητικά όσο νομίζουμε. Γενικά, κάθε μου μέρα θα υπάρχουν μέσα και τα τουρκικά και τα ελληνικά, έτσι, 2 βασικές γλώσσες. Εντάξει, πρώτα λόγω και της δουλειάς μου, οπότε ας πούμε ότι θα πάω στο πανεπιστήμιο, θα κάνω το μάθημα, οπότε θα μιλήσω σίγουρα τουρκικά, θα μιλήσω και ελληνικά με τους φοιτητές, γιατί δεν μιλούν πολύ καλά την τουρκική γλώσσα, οπότε γίνεται επεξήγηση και στις 2 γλώσσες. Μετά έχω συνάδελφο που είναι Τουρκοκύπρια, οπότε θα μιλήσουμε και στα τουρκικά και στα ελληνικά, γιατί και αυτή μιλάει άπτεστα ελληνικά, οπότε πάλι θα μιλήσουμε και στις 2 γλώσσες. Τώρα εννοείται ότι θα απαντήσω κάποιο mail στα τουρκικά ή θα διαβάσω έναν άρθρο είτε στα ελληνικά, είτε στα τουρκικά, είτε στα αγγλικά αν χρειαστεί. Τώρα αν έχουμε κάποια εκδήλωση
στο πανεπιστήμιο, εξαρτάται από τη γλώσσα που θα είναι η εκδήλωση. Επίσης υπάρχει και ο Σύλλογος Διγλωσσίας Κύπρου, που έχουμε ιδρύσει αυτόν τον σύλλογο, είμαστε μέλη σε αυτόν τον σύλλογο, οπότε μπορεί να έχουμε μία εκδήλωση μέσω του συλλόγου μας που θα μιλήσουμε πάλι ελληνικά και τουρκικά, γιατί σκοπός του συλλόγου είναι να προωθήσουμε τις δύο γλώσσες των δύο κοινοτήτων, να έρθουν Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι πιο κοντά, οπότε να διοργανώνουμε διάφορες εκδρομές, στη βόρεια και στη νότια πλευρά αντίστοιχα, μιλάμε ελληνικά και τουρκικά ταυτόχρονα, γίνονται φίλοι, οπότε άρα υπάρχουν οι δύο γλώσσες αυτές, ελληνική και τουρκική, υπάρχουν καθημερινά στη ζωή μου. Εντάξει, στο σπίτι έχω δύο μικρά παιδιά, οπότε μιλάω ελληνικά περισσότερο, αλλά σίγουρα θα μάθουν και την τουρκική, θεωρώ πάρα πολύ καλά. Αυτός είναι ο σκοπός μου, όταν μεγαλώσουν λίγο. Είναι πολλά τα πλεονεκτήματα το να μιλάς δύο γλώσσες. Εντάξει, η γλώσσα, όπως ξέρουμε, είναι ένας ζωντανός οργανισμός, οπότε εξελίσσεται, μεταλλάσσεται, και το να γνωρίζεις τη γλώσσα του άλλου, τον κατανοείς καλύτερα. Οπότε για μένα νομίζω είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή νιώθω ότι με βοηθάει πάρα πολύ και να καταλάβω τον άλλον και να μπω στη θέση του άλλου. Επίσης κάτι που λέμε, κάτι έτσι που το είχα διαβάσει παλαιότερα και σε έναν άρθρο, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πού, και προσπαθώ να το κάνω, ειδικά όταν θέλουμε να ευχηθούμε κάτι σε κάποιον. Λέω ότι είναι χρόνια πολλά, ντόμιον κουτλόρσουν, ή προσπαθώ να είναι στη μητρική του γλώσσα του άλλου. Νομίζω το νιώθει καλύτερα, τον αγγίζει καλύτερα, οπότε είναι κάτι το οποίο προσπαθώ να κάνω προσωπικά, όταν έχει να κάνει με ευχές, δηλεκλέλε ηλγίλη. Περισσότερο, ή κάτι που θέλω πραγματικά να με κατανοήσει καλύτερα, προσπαθώ να του μιλάω στη μητρική του γλώσσα.